Πώς είναι μια μέρα ενός 20χρονου φοιτητή στη Φλόριντα που θέλει να τρέξει Half Ironman το 2026. Σήμερα σηκώθηκα στις 6 και 4 και αφού κάνω μπάνιο και βάλω ενυδατική, αντιλιακό και πλύνω τα δόντια μου, ετοιμάστηκα για να πάω για πρωινό. Είναι ακόμα σκοτάδι έξω και το πρώτο πράγμα που έκανα με το που έφτασα στην καφετέρια είναι να πιω τους ηλεκτρολίτες. Και αφού φάω την ομελέτα μου, έκατσα για μία ώρα να απαντήσω κάποια email και να κάνω κάποιες δουλειές ενώ χορταίνω πριν πάω στο γυμναστήριο, που είναι η καλύτερη στιγμή της ημέρας. Πλέον κάνω μόνο 3 φορές τη βδομάδα βάρη γιατί βάζω πολύ κολύμπι, τρέξιμο και ποδήλατο στη βδομάδα μου και σήμερα ήταν μια πανέμορφη pool day. Κατευθείαν μετά το γυμναστήριο πάω στο lab γεωλογίας. Και αφού τελειώσω μετά από 2 ώρες, πάμε για μεσημεριανό, τρώμε, λέμε γεια στα παιδιά και πάμε λίγο προς πισίνα, 15-20 λεπτά για να μαυρίσουμε και να πάρουμε ντοπαμίνη από τον ήλιο και βιταμίνη D. Στις 2 φεύγουμε από την πισίνα και πάμε για 2,5 ώρες διάβασμα στο lounge ενός κτηρίου και πριν πάω στη δεύτερη προπόνησή μου παίρνω ένα τούνα σάντουιτς και πάω για ποδήλατο 25 λεπτά στο zone 2. Απλά. 6,5 ετοιμάζομαι για να φύγω και να πάω για βραδινό. Ναι, τρώω τουλάχιστον 3 ώρες πριν πέσω για ύπνο και πάμε να φάμε λίγο beef με ρύζι. Έφαγα και ένα πιάτο κοτόπουλο με πατάτες και μετά ο φίλος μου ήθελε να πάμε στο mall για να πάρει κάτι και καθώς πηγαίναμε στο αμάξι. Μια κοπέλα με φίδι για service animal να της κρατάει emotional support, μόνο στην Αμερική τα βλέπεις αυτά. Πήγαμε στο Zara, δεν βρήκαμε τίποτα. Banana Republic, δοκίμαζα πράγματα. Ο φίλος μου τελικά βρήκε αυτό που ήθελε να πάρει και φύγαμε προς το σπίτι. Ήταν μια μεγάλη μέρα και μετά έπρεπε να γυρίσω πίσω να τελειώσω κάτι μαθήματα και να κλείσω όλα τα φώτα πριν τις 9 για να πέσω για ύπνο στις 10. Και αυτό ήταν